Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Είναι το δεύτερο κατά σειρά βίντεο το οποίο παίρνουμε για το V-Timer. Είμαι ο ηλεκτρολόγος, αντιούχος ηλεκτρολόγος Μαραβελάκης Ιωάννης και έχω τη χαρά σήμερα να σας παρουσιάσω ένα ακόμα ψηφιακό V-Timer, τοποθετημένο αυτή τη φορά μέσα σε ένα μαγαζί εστίασης εδώ στο Ηράκλειο Κρήτης, συγκεκριμένα στο Γάζι, το μαγαζί Νόστιμο του φίλου μου του Κώστα. Βλέπουμε ότι το V-Timer τοποθετήθηκε σε μια εγκατάσταση όπου υπάρχει απαιτούμενη πολύ μεγάλη χρήση για ζεστό νερό και συνεχόμενη χρήση για ζεστό νερό, καθώς το χρησιμοποιούν για τη λάντζα για να πλένουν τα πιάτα στην κουζίνα. Έτσι βλέπουμε ότι καθώς αυτό το έχει τοποθετηθεί περίπου από τις 8 η ώρα το πρωί, μου έχει πει ο υπάλληλος ότι μέχρι και τώρα που είναι 1 η ώρα το μεσημέρι έχει πατηθεί μόνο μία φορά με την ώρα που αναγράφεται απάνω, δηλαδή τα 15 λεπτά. Έχει δουλέψει δηλαδή μόνο 15 λεπτά ο θερμοσύφωνας για να ζεστάνει το νερό για τη χρήση μέχρι τώρα. Έτσι, αν συγκρίνουμε ότι το θερμοσύφωνο πριν μπει το V-Timer ήταν αναμένο από το πρωί τις 7 η ώρα που ερχόταν ο υπάλληλος μέχρι τις 1 η ώρα το βράδυ που έκλεινε το μαγαζί, 1 με 2 η ώρα το βράδυ, μπορούμε να καταλάβουμε για να συγκρίνουμε την πραγματική οικονομία που κάνει το V-Timer στη συγκεκριμένη χρήση. Σας το συστήνω ανεπιφύλακτα, καθώς όπως σας έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, είναι μια ελληνική συσκευή με 5 χρόνια γραπτή εγγύηση. Για πληροφορίες θα μπορέσετε να καλέσετε στο κινητό μου, το οποίο είναι το εξής: 6974 720 333. Ευχαριστώ πολύ.